Στην αυξητική στήθος το ένθεμα πρέπει να μπαίνει πάνω ή κάτω από το μη. Όταν το ένθεμα μπαίνει πάνω από το μη, η ανάρρωση είναι πολύ πιο εύκολη και η ασθενής πρακτικά δεν χρειάζεται να προσέχει τίποτα μετά το χειρουργείο. Όταν το ένθεμα μπαίνει κάτω από το μη, η ανάρρωση είναι δυσκολότερη και η ασθενής πρέπει να προσέχει πολύ τις κινήσεις της για τουλάχιστον ένα μήνα. Όταν το ένθεμα μπαίνει πάνω από το μη, η επέμβαση είναι λίγο πιο απλή και ο πλαστικός χειρουργός χρειάζεται λιγότερο χρόνο. Όταν το ένθεμα μπαίνει κάτω από το μη, η επέμβαση είναι πιο περίπλοκη και διαρκεί περισσότερο. Η Αμερικάνικη εταιρεία πλαστικής χειρουργικής συστήνει το ένθεμα στην αυξητική στήθους να μπαίνει κάτω από το μη. Αυτό γιατί το αποτέλεσμα είναι πιο φυσικό, το ίδιο το ένθεμα στηρίζει το στήθος και κυρίως μειώνεται σημαντικά η πιθανότητα να εμφανιστεί ρυθμωτική κάψα, μια σπάνια αλλά πολύ σοβαρή επιπλοκή της αυξητικής στήθους. Για τον λόγο αυτό, το ένθεμα πρέπει να μπαίνει κάτω από το μη.